Γεια σας, παιδιά. Συγγνώμη, αλλά έκανα βίντεο πιο πριν και μου κλείστηκε γιατί είχα ένα πρόβλημα. Θα πάμε σε ένα παρκάκι. Θα σας ξαναγήσω στο χωριό μου. Σας ξαναγώ βασικά. Έχουμε ακόμα περπάτημα. Αυτό το βίντεο μπορεί να είναι... να πίνω. Να ξέρετε, μου αρέσει η Coca-Cola. Αυτό είναι ένα καλό σπίτι. Το βλέπω πολύ καιρό έτσι. Δεν ξέρω γιατί. Βλέπετε όλο αυτόν τον δρόμο. Αυτόν θα περπατήσουμε. Από εκεί πέρα είναι το σχολείο. Το δημοτικό του Μαυρονερίου. Με ένα Μαυρονέρη Κλικής. Αλλά δεν πηγαίνω σχολείο. Εδώ πέρα, που εγώ πάω πρώτη γυμνασίου. Δεν πηγαίνω μαζί με τα άλλα παιδιά του Μαυρονερίου. Πάω σε άλλο. Μην νομίζετε ότι έφαγα καμία αποβολή για αλλαγή περιβάλλοντος. Απλώς εγώ όταν ήμουν δημοτικό πήγαινα στο μικρό καμπό. Και από το μικρό καμπό πήγα με τους άλλους. Γιατί εδώ πέρα όλοι. Βασικά εδώ πέρα οι κύριοι δεν μου άρεσαν. Δεν ήταν. Να μην πω πως ήτανε, αλλά αφήστε το. Φτάνουμε σε ένα σπίτι ενός φίλης μου. Αυτό εδώ είναι. Αλλά μετακομίζει και θα πάει σε ένα διπλανό. Έχω πάνω από 5 μέρες να περάσω από αυτόν τον δρόμο. Πήρα κινητό καινούριο. Ξέρετε, σας το είπα στο άλλο vlog, νομίζω. Για να σιγουρευτώ πήρα το Samsung Galaxy G5 και έχει μία μέρα που το πήρα. Τώρα πάμε στο αγαπημένο μου σκυλί. Είναι boxer, νομίζω, εκείνο το σχολείο. Έχει κόσμο. Τίποτα. Πάμε. Περσάμε σε πιο σπαστικό σκυλί. Εδώ πέρα μετακομίζει η φίλη μου. Από εκεί πάει εδώ. Πολύ μεγάλη διαφορά. Να το σκυλί της εκεί πέρα το μαύρο. Αυτό είναι το πιο σπαστικό του χωριού. Γεια. Who the fuck? Έχω. Να σας πω τώρα, όταν δεν το κοιτάζω προχωράει. Δεν το κοιτάζω σταματάει. Τώρα θα κάνει μια παύση. Το κάνω έτσι στο... Σκούμπι! Θα θυμάσαι. Σκούμπι! Θα αγαπήσω εγώ. Τι μένεις? I love you. Με θυμάσαι. Εσύ με θυμάσαι. Κάτω, Σκούμπι. Νάτος. Αυτός είναι ο αρχηγός του χωριού μας με ένα άλλο σκυλί, χάσκι. Έχουμε χάσκι στο χωριό μας.
και με λένε αν θέλω να το πάρω με 100 ευρώ. Εγώ είπα όχι. Είναι και άρρωστο. Έχει κάνει εμβόλιο στην τάξη, αλλά να δώσει 100 ευρώ εγώ δουλειά, αν αυτό το βίντεο το δει κάποιος θα το πει συγγνώμη, δεν σχολιάζω, αλλά δεν θα πάω στο λάθος. Συγγνώμη, sorry. Όταν παίζει κάτι μαλακίες στην ξύλη. Να ποτίσουμε τα αυτά με κοκακόλα.